Βλέπω αυτά τα ποτήρια και αναρωτιέμαι γιατί είναι έτσι συγκεντρωμένα. Εκτός από το να πιω νερό, δύσκολα τα πράγματα, να κάνω κάτι άλλο εγώ. Αλλά ο κύριος που βρίσκεται μπροστά μου, ο κύριος Νέλο που μας έρχεται από τη Ρουμανία, μπορεί να κάνει με τα συγκεκριμένα ποτήρια θαύματα. Uno, due, tre, avanti maestro. Φανταστικό, Αυτός μπορεί να το κάνει, εσείς όχι. Πρέπει να είναι τα χέρια λίγο άκουα. Κάπου εδώ, έτσι. Da, și trebuie plecat bine pe blu, pentru că degetul trebuie să fie foarte, foarte curat. Dar nu se rezolvă. Uitați, aici poți. Εδώ. Exact. Να το, να το. Bravo. Ora aici. Παιδιά, να το. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ελένη. Ναι. Και απόψε έχω την ευχαρίστηση να σας παρουσιάζω το καλύτερό μου φίλο Νέλο. Από πού είναι? Ρουμανία. Α, ce faci, draga? Κοίτα το σήμερα το Bine, πλέγμα. bine, mulțumesc. Επιρροή. Dar tu? Vă mulțumesc foarte mult, să rămânile, și mă bucur că sunt la dumneavoastră în emisiune și am o plăcere deosebită să prezint Grecia cu persoane la România. Vă mulțumesc mult de tot. Ce talent ai? Cânt la pahare. Face muzică pe pahare. Bine, bine. Έχει ταλέντο. Să rămânile, vă mulțumesc frumos. Μπράβο, ταλαντούχα η μαγκύρα. Ένα χειροκρότημα για τη Μαρθίλη Μαγκύρα. Θα μας παίξει μουσική με ποτήρια. Λοιπόν, πάρτε τα τώρα. Νομίζω ότι Ακούστε. βριστήκατε. Μπράβο! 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 Ήτανε μαγικό αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραία ιδέα και το κάνει πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή ήταν όχι μόνο να γνωρίσουμε αυτό που έπαιζε, αλλά το ευχαριστιώσουνα. Σαν άκουσμα από μόνο του ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο, πάρα πολύ καλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Λες ναι. Να ξανάρθει, εγώ δηλαδή. Κι εγώ το ίδιο. Κι εγώ, γιατί δεν είναι πολύ περίεργο αυτό. Οπότε θα τον δούμε στην επόμενη φάση. Άντε και σε σφινάκια, που λένε. Ευχαριστούμε πολύ. Σπασίμπα λένε, όχι. Σπασίμπα. Όχι. Δεν είναι Δεν ξέρεις σπασίμπα. τα ρουμάνικα. Όλο του μπίνε νομίζω είναι. Πώς το λέμε καταπληκτικό στα ρουμάνικα? Μινουνάτε. Μινουνάτε. Mulțumesc mult. Πραγματικά μινουνάτε. Μείναμε όλοι εντυπωσιασμένοι. Περιμένουμε την επόμενη φορά. La prochaine fois. Πώς είναι τα... Merci beaucoup, merci beaucoup. Μπορούμε να συνοηθούμε. Έχουμε γλώσσα που μπορούμε να τα πούμε. Merci beaucoup. Congratulations και την επόμενη φορά σας περιμένουμε πάλι με μεγάλη χαρά. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.